Γεια σας! Λοιπόν, εγώ είμαι η Σάντρα. Σήμερα είμαι εδώ για να σας μιλήσω για τις 3 πολύ βασικές και μεγάλες απολαύσεις των γυναικών. Και όχι, αγαπητοί μου, δεν είναι το σεξ μία από αυτές. Μιλάμε για πράγματα με σίγουρα αποτελέσματα, σίγουρη διάρκεια και καθαρά δική μας επιλογή. Σοβαρά τώρα. Σκεφτείτε όλες εκείνες φορές που κάτι δεν πήγε καλά. Στιγμές που σκεφτήκαμε, μάλλον κρυώνει το μωράκι μου, ή που πας ρε καραμήτρο, ή ένα πολύ πιο κλασικό, λίγο πιο γρήγορα και θα φτάσει θύβα. Γιατί είπα ένα θεμά σας και εσείς οι άντρες δεν παίρνετε και από οδηγίες. Αλήθεια, θα αρχίσω να κυκλοφορώ με ένα προσωπικό μάιναν. Γιατί δεν θέλω να καταντήσω σαν κάποιες κοπέλες που κατά τη διάρκεια επειδή μου θα γυρίσουν κοτόπουλο. Κοτόπουλο θα φτιάξω αύριο, ή πω μια αράχνη εκεί πάνω. Δεν λέει. Κρίμα. Τσαποκόμποσο, γιατί τίποτα άλλο. Και για να μην ξεκινήσω με τσατάκες που λέτε για να μας δείξετε, έτσι. Κοριτσάκι, ζαχαροπλάστη ήταν ο μπαμπάς σου. Όχι, αγόρι μου, φορνατζής. Μήπως να έρθουμε για την καμένη φλάτζα. Ή πόνεσες όταν έψησες από τον ουρανό. Εκεί τι να πεις τώρα. Απλά γυρνάς και του λες, ομορφιά μου, αλήθεια τώρα, κοπέλα έχεις. Φυσικά αυτός για να σε ρίξει θα πει όχι. Οπότε εσύ γυρνάς και του λες, και με τις μαλακίες που λες δεν θα βρεις. Σκέψου το. Εγγυημένα αποτελέσματα, έχει φύγει αλλού. Αλλά αυτό θα είναι άλλο βιντεάκι. Και μην με παρεξηγείτε. Φυσικά και υπάρχουν καλοί άντρες και με ταλέντα και τα πάντα. Απλά ή θα έχουν ήδη κοπέλα, ή δεν θα τους αρέσουν οι κοπέλες. Ένα από τα δύο. Αυτό είναι η τύχη μου. Και έτσι έρχομαι στην πρώτη μας μεγάλη απόλαυση. Σοκολάτα. Σίγουρα αποτελέσματα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη απόλαυση από ένα κουτί νουτέλας και ένα κουτάλι μέσα. Είναι μαζί μου στις δύσκολες, στις καλές, στις ωραίες στιγμές και για τα πολύ δύσκολα βουτάω και την ίον μέσα και τρώω μετά. Και επειδή στη ζωή τα ωραία πράγματα είναι ή παχυντικά καλή ώρα, ή δεν είναι και τόσο καλά πράγματα, ή πολύ απλά είναι ακριβά, πάμε στη δεύτερη μεγάλη μας απόλαυση, το οποίο είναι τα ψώνια. Συνδυάζει τα πάντα. Και βουνό και θάλασσα. Τι θες, γυμναστική? Έχετε ιδέα τι μαραθώνιο ρίχνουμε εμείς οι γυναίκες στις εκπτώσεις? Θέλω να μιλήσουμε για γνωριμίες. Έχετε ιδέα τι κόσμο γνωρίζουμε στα δοκιμαστήρια? Τη σωματική επαφή που έχουμε προσπαθώντας να πάρουμε το τελευταίο ζευγάρι γόβες στο νούμερό μας? Συζητώ. Κάνεις και την καλή σου πράξη όταν κάθε τέλος σεζόν αναγκάζεσαι να δώσεις τουλάχιστον τα μισά σου ρούχα, τα οποία το πιο πιθανό είναι και αφόρετα, προκειμένου να χωρέσουν τα καινούργια που θα πάρεις. Αλήθεια σας λέω, κάθε τέλος σεζόν, μεγαλύτερο ξεστοκάρισμα χρειάζεται το δωμάτιό μου παρά όλος ο εμπορικός σύλλογος Πειραιά, Αθήνα, Αττικής. Και μετά από τόση κούραση, ερχόμαστε στην τελευταία μας μεγάλη απόλαυση που δεν είναι άλλο από τον ύπνο. Σκεφτείτε. Μαξιλάρια δεξιά-αριστερά. Χουζούρι όλη μέρα. Ώρες ατελείωτες. Ονειράκια. Και στο τέλος χάνουμε και θερμίδες. Τι άλλο μας θα δίνει αυτό? Καλά, οκ. Όπως καταλάβατε, δεν έχω κάτι μόνιμο στη ζωή μου. Με το μυαλό που έχω δεν νομίζω να αποκτήσω. Και δεν έχω και καμία ελπίδα δηλαδή. Γιατί όπως λέει και η μαμά μου, δεν υπάρχουν πια θύματα. Το τελευταίο το πήρε εκείνη. Λοιπόν, γεια σας από μένα προς το παρόν. Και θα κράξουμε κάτι άλλο την επόμενη φορά.